Όπως λένε, είναι η κατάσταση τέτοια που δεν μπορούν να μείνουν με σταυρωμένα τα χέρια. Τονίζουν ότι την ώρα που αυτοί δίνουν ένα καθημερινό αγώνα για να κρατήσουν τα μαγαζιά τους ανοιχτά και το προσωπικό τους και να ορθοποδήσουν, η κυβέρνηση τους ζητάει να κάνουν τους αστυνομικούς στα μαγαζιά τους απέναντι στους πελάτες τους, κάτι το οποίο δεν μπορεί να συμβεί, όπως λένε. Αυτή λοιπόν είναι μια πρώτη κίνηση, στην οποία θα προχωρήσουν την Πέμπτη, μία μόλις ημέρα μετά το επίσημο άνοιγμα της τουριστικής σεζόν στην Κρήτη. Και επιπλέον ζητούν να ισχύσει και εδώ κάτι το οποίο συμβαίνει σε πολλές ευρωπαϊκές πόλεις, όπως τονίζουν, δηλαδή να μειωθεί η απόσταση των 2 τετραγωνικών μέτρων αναπελάτη στο 1. Μάλιστα. Λοιπόν, Ευαγγελία Μαρινάκη, το καταλαβαίνουμε. Η αλήθεια είναι. Δεν έχουν έρθει οι τουρίστες, δεν μπορούν να δουλέψουν. Το καταλαβαίνω. Πρέπει να είναι σαφείς οι κανόνες που να είναι και βιώσιμες λίγο οι επιχειρήσεις. Οπότε, Ευαγγελία Μαρινάκη, θα το παρακολουθήσουμε την κινητοποίηση των εστιατόρων του νησιού. Την Πέμπτη, επαναλαμβάνω. Καλή σου μέρα. Ευχαριστούμε θερμά. Λοιπόν, εμείς συνεχίζουμε τα πολιτικά. Και συνεχίζουμε γιατί έχουμε καλέσει άμπασο κογενή βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ. Χρησιμοποιώ αυτήν την αργό, συγγνώμη κύριε Θάνο Μωραΐτη, Θάνος Μωραΐτης, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Είστε καλά? Μια χαρά εσείς. Εδώ τα συζητάμε όλα. Είναι μια μάχη καθημερινή πολλών ωρών. Εσείς είστε και του κλάδου.